Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε καλά. Χίλια συγγνώμη που δεν έχω πάρα πολύ καιρό να βγάλω βίντεο, πάρα πολύ. Αλλά ξέρετε, έχουμε σχολεία, διαβάσματα και δεν προλαβαίνουμε. Και θέλω να σας πω σήμερα, βασικά μετά, δεν ξέρω πότε το βλέπετε αυτό το βίντεο, οπότε μετά θα γίνει ένα μικρό βιντεάκι έτσι short και θέλω να μου γράψετε στα comment να μαντέψετε τι θα κάνω. Αυτό παιδιά είχα και εγώ, να ξέρετε, δεν μπορούσα να σας πάρω μαζί παζιόνινα το 9ράκι. Και αυτά παιδιά, bye bye.